Σήμερα θα πετάξουμε πάνω από την παραλία Μακρύς Γυαλός της Ζακίνθου, όπως βλέπουμε τώρα στα πλάνα μας, όπως επίσης και στο μικρό νησί. Το μικρό νησί, όπως το έχουν ονομάσει, είναι μια βραχονησίδα που βρίσκεται σε ευθεία 1 χιλιόμετρο από την παραλία του Μακρύ Γυαλού, εδώ που βρισκόμαστε, και όπως θα δούμε απέναντί του υπάρχουν αρκετά μικρά ήσυχα κολπάκια που σχηματίζουν μικρές παραλίες που είναι και εύκολα προσβάσιμες από το δρόμο. Βρισκόμαστε στο βόρειο τμήμα του νησιού από την ανατολική πλευρά, λίγο πριν το τέρμα του βορειότερου άκρου που βρίσκονται οι γαλάζιες πηλές και ο Άγιος Νικόλαος. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο από τις μικρές αλλά και μεγάλες απομακρυσμένες παραλίες του νησιού. Συντονιστείτε και παραμείνετε στο κανάλι. Πατώντας δωρεάν μια εγγραφή θα έχετε ειδοποιήσεις από τα νέα βίντεο που δείχνω εναέρια αλλά και επίγεια όλες τις ομορφιές της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό.